Θέλεις πίτα? Όχι, όχι. Δεν θα φας πίτα. Εσύ την τρως την πίτα. Εσύ την τρως την πίτα. Σου βάλω δύο κουτάκια πίτα να φας. Ωραία. Σου φέρω εγώ δύο κομματάκια και την τρως εσύ όπου τη θέλεις. Σιγά σιγά, εντάξει. Δεν μιλάει ξημένα. Για παιδιά. Τι να κάνω σήμερα? Ξέρω ωραία, κοιτάξτε. Γυμνούσε κοντά. Μήνυμα καθολικής αλληλεγγύης της Ελλάδας προς την Κύπρο μετά το χτύπημα που δέχτηκε, έστειλε ο Πρωθυπουργός προτάσσοντας το εθνικό καθήκον. Η ελληνική πολιτεία έστειλε στην Κύπρο το καμάρι του ελληνικού στόλου, τη φρεγάτα Κίμων. You want to get the same? My mom is kinda homeless. My mom is kinda homeless.